Η λαϊκή αγορά είναι ο χώρος που προβάλλονται με τον καλύτερο δυνατό τρόπο τα τοπικά προϊόντα και παρέχει τη δυνατότητα στους πολίτες και τους τουρίστες που την επισκέπτονται να τα αγοράσουν. Ωστόσο, η εικόνα όπως η προηγούμενη θα πρέπει να περάσει στην ιστορία, αφού σε ρυθμούς ηλεκτρονικής εποχής ζουν οι παραγωγοί της λαϊκής αγοράς της Ζακίνθου. Πριν από λίγες ημέρες αποφάσισαν να αποκτήσουν τη δική τους ανοιχτή γραμμή επικοινωνίας με τον καταναλωτή και να αξιοποιήσουν τις δυνατότητες που παρέχει το διαδίκτυο, δημιουργώντας υπηρεσία delivery. Από τη στιγμή που υπάρχει μια κρίση, ψαχτήκαμε κι εμείς πώς θα βρούμε έναν τρόπο και τους καταναλωτές να μπορούμε να τους βοηθήσουμε, να τους πηγαίνουμε delivery στο σπίτι, ειδικά σε αυτούς που είναι ηλικιωμένοι και δεν μπορούν, ή και αυτοί που εργάζονται σε κάποιες υπηρεσίες και δεν έχουν τον χρόνο να περάσουν την ώρα που λειτουργούμε εμείς. Και παράλληλα και οι ξενοδόχοι και οι εστιατόρες που είχαν θέμα πώς θα βρούνε την τοπική αγορά, δεν είχαν τον ενδιάμεσο κρίκο. Κάναμε εμείς μια ομάδα που τον ονομάζουμε Farmers Market Zande Greece, το οποίο με διαμέσου email και διαμέσου αριθμό τηλεφώνου ΟΤΕ θα μπορούν να επικοινωνούν με εμάς και εμείς θα κανονίζουμε να φεύγουν οι παραγγελίες προς όποια κατεύθυνση δίνεται. Έτσι λοιπόν, οι καταναλωτές που δεν είναι εύκολο να επισκεφτούν το χώρο της αγοράς θα έχουν τη δυνατότητα να τηλεφωνούν, να δίνουν την παραγγελία τους και το όνομα του παραγωγού που θέλουν να ψωνίσουν και ακολούθως θα τους μεταφέρουν τα προϊόντα στο σπίτι τους. Μια πρωτοβουλία που αγκαλιάστηκε από τους επιχειρηματίες που την επιβράβευσαν και τη στήριξαν από την πρώτη στιγμή. Η τεχνολογία έχει μπει καταρχάς για καλά στη ζωή μας. Σε αυτό το μέτρο θεωρώ ότι θα βοηθήσει πάρα πολύ και τους επιχειρηματίες και τους καταναλωτές. Και ύστερα και από την ενημέρωση που είχα από τον πρόεδρο της Λαϊκής, θεωρώ ότι είναι πολύ οργανωμένο και θα πρέπει να το στηρίξουμε όλοι οι Ζακυνθινοί. Εφοδιάζουμε όλα τα προϊόντα από εδώ, τα πιο πολλά, γιατί είναι πάρα πολύ καλά, πολύ νόστιμα και πατάτες, ντομάτες, φρέσκα. Είναι φρέσκα και είναι και νόστιμα. Τώρα με την καινούργια υπηρεσία, το delivery που μπορούν να σας τα φέρουν στην επιχείρηση σας, πώς τη βλέπετε? Είναι μια χαρά. Είναι μια βοήθεια για μας. Μια εξυπηρέτηση που δεν έχουμε χρόνο. Άνθρωποι της γης, της παραγωγής και της αγοράς ταυτόχρονα ξέρουν ότι ο κόσμος είναι προβληματισμένος με την έλλειψη ρευστού και δυσκολεύεται να ψωνίσει με τον τρόπο που το έκανε παλιότερα. Γι' αυτό αποφάσισαν να ξορκίσουν τη μιζέρια και να σκορπίσουν χαμόγελα, προσφέροντας κάθε φορά λίγα από τα προϊόντα τους, και ο κύριος Γιώργος Γάσπαρης με τη σύζυγό του Ειρήνη ετοιμάζουν λαχταριστούς μεζέδες που προσφέρουν στους περαστικούς. Εδώ πέρα δίνουν οι παραγωγοί, ένας πατάτες, ο άλλος πιπεριές, μελιτζάνες, τις βάζουμε στα κάρβουνα, τις ψήνουμε, τις προσφέρουμε με αλατοπίπερο και ριγανίτσα και λαδάκι. Ο ΑΒ Βασιλόπουλος μας στέλνει 10 κιλά κρέας και μοιράζουμε στον κόσμο. Ο πρόεδρος από εδώ πέρα πατάτες, οι άλλοι δίνουν διάφορα, ντομάτες, αγκούρια, όλα τα οποροφόρα, τα οπορολαχανικά, μας τα δίνουν και τα μαγειρεύουμε. Όπως βλέπετε κάνουμε σαλάτες, πατάτες και μπαίνει ο κόσμος και του προσφέρουμε. Ετοιμάζουμε τώρα, έτυχε να έχουμε λίγο γαβράκι που φέρανε και το τηγανίζουμε. Προλίγου τηγανίζαμε πατάτες και κολοκύθια, καμιά μελιτζάνα και προσφέρουμε στον κόσμο που περνάει για να δοκιμάζει τα προϊόντα της Λαϊκής. Μάλιστα, σε εξέλιξη βρίσκεται και η τοποθέτηση webcam, ώστε διαδικτυακά να έχει ακόμα μεγαλύτερη δυνατότητα επιλογής ο πελάτης μέσω της εικόνας και της υποβολής παραγγελίας μέσω email. Δεν μένουν όμως σε αυτά, αφού θα αξιοποιήσουν και τα smartphones για άμεση ενημέρωση, ακόμα και για τη μείωση των τιμών κατά τη διάρκεια της ημέρας.